Κάντας κάνει κίνηση Φρίτα, την είδε, της έδωσε την μπάλα αυτή, έκανε το πλασέ. Η Ζαχαρίου ήταν σε ετοιμότητα πρώτη, καλή στιγμή στο 7. Την ευκαιρία στην Λευκοθέα να επιστρέψει. Ανόκιε κάθετα, είδε την κίνηση της Σάβα, βγήκε όμως. Η Ζαχαρίου, περιοχή. Πάει η Μανίσια να πάρει την κόντρα, βγαίνει όμως η Ζαχαρίου και καθαρίζει την φάση. Και έχει έρθει η Μαρία Παναγιώτου. Και η Ζαχαρίου μπλοκάρε την μπάλα. Εδώ είναι η φάση με την Ανόκιε και την Ατσιαπόγκ να μην φτάνει σε τελική προσπάθεια. Έχει πάει και ενώνεται η Ατσιαπόγκ. Μπαίνει στην περιοχή Ανόκιε, πέφτει στον αγωνιστικό χώρο. Συνεχίζεται το παιχνίδι. Και ξανά ο Απόλλωνας με Ανόκιε. Κέρδισε την μπάλα, μπήκε στην περιοχή, έκανε το σουτ, φοβερή Ζαχαρίου, κρατά το 1-1. Εδώ είναι η φάση με την Ανόκιε να κερδίζει την μονομαχία με την Άντερσον να μπαίνει στην περιοχή και να κάνει το σουτ όμως. Αγιώτου. Τώρα θα πάει η μπάλα στην Αλούκεν και εντός περιοχής ενώνεται η Ατσιαπόγκ. Ανόκιε που έκανε την κεφαγιά και θέλει να ξεπεράσει στο σπριντ την Γεωργίου. Βγαίνει όμως η τερματοφύλακας και καθαρίζει την φάση.